Γεια σας σε όλους. Και τώρα θα πάρουμε συνέντευξη από ένα μπαμπά που έχει 2 κοριτσάκια, ακούσες και οι 2. Ο ίδιος γνωρίζει νοηματική και θέλω να το ρωτήσω πώς αισθάνεται, πώς νιώθει, που βρίσκεται μαζί με τα παιδιά του στο Deaf Festival και συμμετάσχουν σε όλα τα δρόμενα, σε όλες τις δραστηριότητες. Γεια σας και από μένα. Εγώ έμαθα νοηματική πολλά χρόνια πριν, μου αρέσει πάρα πολύ η γλώσσα, την έμαθα καλά τη γλώσσα και τώρα πραγματικά είναι μια ευκαιρία με όλες αυτές τις δραστηριότητες, τα κορίτσια μου, να γνωρίσουν τον κόσμο των κοφών, να γίνουμε μια ομάδα ακούοντες και κοφοί, να έχουμε κοινές δραστηριότητες, κοινά παιχνίδια, να γνωρίσουν και πάλι τον κόσμο των κοφών και εγώ στο τέλος θα τις ρωτήσω, σας άρεσε, πώς σας φάνηκε η εμπειρία? Είναι πάρα πολύ σημαντικό τα παιδιά σου να γνωρίσουν τον κόσμο των κοφών και εύχομαι από εδώ και πέρα τα παιδιά σου να συνεχίσουν να είναι μέρος του κόσμου των κοφών. Γεια σας, θα πάρουμε συνέντευξη από μία μητέρα της οποίας ο γιος είναι κόντα, δηλαδή είναι ακούων από γονείς κοφούς και συμμετέχει στα παιδικά καλλιτεχνικά δρόμενα του Φεστιβάλ Κοφών. Πώς νιώθεις λοιπόν που το παιδί σου μετέχει σε αυτό το πρόγραμμα? Πραγματικά είναι απερίγραπτο, γιατί νιώθω ότι συμμετέχει στον κόσμο το δικό μας. Είναι μια μεγάλη επιτυχημένη οργάνωση και όλα τα βλέμματα είναι στραμμένα σε εμάς. Το ότι συμμετέχει το παιδί μου σε αυτό είναι σπουδαίο γιατί χρησιμοποιεί τη μητρική του γλώσσα. Μια γλώσσα πλούσια και ισότιμη με τις ομιλούμενες γλώσσες. Και φυσικά θέλω να μεταφέρω και ένα μήνυμα ότι η νοηματική γλώσσα είναι μια ισότιμη γλώσσα με τις ομιλούμενες γλώσσες και φυσικά θέλω να μεταδώσω τη γλώσσα στο παιδί μου γιατί συμμετέχοντας σε αυτή την οργάνωση αφομοιώνεται καλύτερα η γλώσσα. Σε ευχαριστούμε πολύ λοιπόν και εύχομαι και αργότερα μεγαλώνοντας ο γιος σου να συμμετέχει και εκείνο στη διοργάνωση αυτή. Δείτε τη συνέχεια. Γεια σας σε όλους. Αυτή τη στιγμή θα πάρουμε συνέντευξη από τον πατέρα 2 παιδιών, 2 κοφό παιδιών. Θέλω να σε ρωτήσω πώς νιώθεις που τα παιδιά σου αυτή τη στιγμή συμμετέχουν στο Deaf Festival, στα δρόμενα, στα παιχνίδια, στις δραστηριότητες. Πες μας παρακαλώ πώς νιώθεις. Εγώ έχω 2 παιδιά, κοφά παιδιά. Αισθανόμουν ότι έπρεπε να τα φέρω εδώ για να γνωρίσουν τον κόσμο των κοφών. Εγώ προσωπικά έχω πάει στο εξωτερικό, έχω γνωρίσει πολλά πράγματα και ήθελα τώρα και τα παιδιά μου να τα σπρώξω να γνωρίσουν καινούργια πράγματα. Ο στόχος μου είναι να γνωρίσουν το εξωτερικό, αλλά να κάνουν τα πρώτα βήματα εδώ στην Ελλάδα. Το πρώτο κοριτσάκι είναι 9 χρονών και το δεύτερο είναι ένα αγοράκι 7 χρονών. Μαθαίνουν σιγά σιγά, μαθαίνουν εμπειρίες και ο στόχος μου φυσικά είναι να τα σπρώξω να γνωρίσουν καινούργια πράγματα. Το ίδιο με τον πατέρα τους. Πραγματικά είναι πάρα πολύ καλό το ότι τα παιδιά σου έχουν αυτή την εμπειρία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.